Πω μυρωδιές. Το λατρεύω αυτό το φαγητό, πεθαίνω. Έτσι, ωραίο. Είσαι? Ξεκινάω. Το πολυμάθηκα, είμαι έτοιμη. Γιουβαρλάκια. Πιο μαμαδίστικο φαγητό από τα γιουβαρλάκια υπάρχει? Πολλοί τα λένε και γιουβαρελάκια. Με έψιλον. Γιουβαρελάκια. Όπως και να τα πεις, είναι φανταστικά και αυτή είναι η πιο ωραία συνταγή. Πάμε να τα φτιάξουμε εύκολα, γρήγορα και πάνω απ' όλα λίγο διαφορετικά. Όπως τα κάνω εγώ και πιστέψτε με, είναι το κάτι άλλο. Θέλω πολλά λαχανικά. Μου αρέσουν τα γιουβαρλάκια μου σούπα, πυκνή, δεμένη με πολλά λαχανικά. Πάμε να ξεκινήσουμε. Είναι και ένα φαγητό για μεγάλη οικογένεια. Με μισό κιλό κιμά και πολλά λαχανικά, κάνεις μία κατσαρόλα για όλη την οικογένεια και περισσεύει κιόλας. Έχω τον κιμά μου μέσα στο μπολ. Θέλω το ρύζι μου. Ρύζι Καρολίνα ή ρύζι γλασέ, το έχω βάλει σε νερό, το άφησα να μουλιάσει λίγο, το έπλυνα πολύ καλά να φύγει τελείως όλο το άμυλο από μέσα. Είναι καθαρό το ρύζι μου και είναι έτοιμο να μπει στο κιμά μέσα. Μετά θέλω ένα καρότο τριμμένο. Έχεις φάει γιουβαρλάκι που είναι σαν πετραδάκι? Αυτά είναι το αντίθετο. Είναι τόσο πολύ αφράτα που το δαγκώνεις και λιώνεις στο στόμα. Θέλω και ένα μαχαίρι. Το κρεμμύδι στα γιουβαρλάκια μέσα πρέπει να είναι τριμμένο για να κατεβάσει τα ζουμάκια του και να μου κάνει αφράτα τα γιουβαρλάκια. Ή πορτοποιημένο. Βάλτε το στο μούλτι. Και τώρα θέλω μαϊντανό και άνηθο. Τα γιουβαρλάκια φωνάζουν από μακριά για μία γεύση. Κυρίως φωνάζουν για άνηθο. Τα λεμονάτα γιουβαρλάκια θέλουν πολύ άνηθο. Αλλά και με μαϊντανό και με άνηθο είναι το κάτι άλλο. Έτσι να τα κάνετε, όπως σας τα δείχνω. Κρατάμε τα κοτσάνια έξω, θα τα χρησιμοποιήσουμε για άλλο πράγμα. Και πάμε για μαϊντανό και άνηθο μαζί, ψιλοκομμένα. Ψιλοκόψτε τα να χαθούν μέσα. Έτσι, ωραία. Μέσα στο μείγμα μου. Και τώρα αλάτι και πιπέρι. Λίγο ελαιόλαδο. Και ένα ολόκληρο αυγό για να μου μαζέψει το μείγμα. Και πάμε για ζύμωμα με ένα γάντι να αφρατέψει τελείως το μείγμα μου και να είναι μαλακό και φανταστικό. Καλό ζύμωμα. Να αφρατέψει πολύ θέλω, να ασπρίσει ο κιμάς, να γίνουν όλα τα υλικά ένα. Βλέπετε το μείγμα πόσο αφράτο είναι, γι' αυτό τα γιουβαρλάκια μου γίνονται αφράτα και φανταστικά. Λοιπόν, αφού τα ζυμώσω καλά, βλέπετε ο κιμάς άλλαξε χρώμα, από κόκκινος άλλαξε τελείως το χρώμα του. Θα τον αφήσω λίγο εδώ στην άκρη, να σταθεί για λίγα λεπτά μέχρι να ετοιμάσω τη σούπα μου. Τα κοτσάνια του άνηθου και του μαϊντανού δεν θέλω να τα πετάτε ποτέ. Θα τα κάνετε ένα δεματάκι, λίγα από αυτά, και θα φτιάξουμε ένα ωραίο αρωματικό μπουκέτο. Τα αφήνω εδώ στην άκρη και θα το χρησιμοποιήσω σε λίγο. Μέσα στα γιουβαρλάκια θα βάλουμε πατάτα, καρότο, σελινόριζα και πράσο και γίνεται μια σούπα φανταστική. Θέλω το πρασάκι μου, το πράσο είναι λεπτό και τρυφερό, το θέλω κομμένο σε λεπτές φέτες. Έχω εδώ το καρότο μου, την πατάτα μου και θέλω και σελινόριζα. Η σελινόριζα είναι που δίνει αυτή τη φανταστική γεύση και κάνει τα γιουβαρλάκια μου θεϊκά. Καθαρισμένη σελινόριζα, την κόβω σε φέτες και μετά την κόβω σε μικρά καρυδάκια.
Και πάμε, ανάβουμε το μάτι. Το καπάκι στην άκρη. Βγάζω τα προστατευτικά από τα χερούλια γιατί μαγειρεύω σε γκάζι. Αφού ζεσταθεί καλά το μάτι θα ρίξω μέσα λίγο ελαιόλαδο και θα ρίξουμε μέσα όλα τα λαχανικά. Το πράσο με τη σελινόριζα, το καρότο με την πατάτα, ένα απαλό πέρασμα τα λαχανικά μου μέσα στο καυτό λάδι για 1 με 2 λεπτά να λαδώσουν ωραία. Να ξέρετε ότι η κατσαρόλα αυτή, η φούντζιο της Νάβα, γίνεται και γάστρα, μπαίνει και στο φούρνο. Ρίχνω μέσα το νερό, 1,5 λίτρο νερό και τα αφήνω να πάρουν βράση. Ωστόσο θα πλάσουμε τα γιουβαρλάκια μας. Βάζω καπάκι και τα αφήνω μέχρι να πάρουν βράση. Απολύμανση και πάμε. Μικρά μικρά για να γίνονται μια μπουκιά. Και μόλις πλάσω όλα τα γιουβαρλάκια στη σειρά, τάκ, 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 μέσα όλα ταυτόχρονα, έτσι, να βράσουν μέσα στη σούπα λαχανικών και μετά να κάνουμε το ωραιότερο κρέμα αυγολέμονο που υπάρχει. Δεν αλευρώνω ποτέ τα γιουβαρλάκια μου, δεν υπάρχει λόγος. Δεν υπάρχει λόγος γιατί τα δένει το αυγό μου, γι' αυτό παραμένουν και αφράτα, πολύ αφράτα. Ωραία. Και το μαγικό μπουκετάκι μέσα να δώσει αρώματα. Κοτσανάκια άνηθου και μαϊντανό που θα τα βγάλουμε στο τέλος, να δώσουν αρώματα. Καπάκι και το ξεχνάω για ένα 20 λεπτό. Ήδη έχουν βράσει 5 λεπτά τα λαχανικά. Είναι σχεδόν έτοιμα. Μου σχοβολάει το σύμπαν. Μέσα σε 25 λεπτά έχεις φαγητό φανταστικό. Πάμε να κάνουμε κρέμα αυγολέμονο υπέροχη. Τι θέλω? Θέλω το χυμό από 2 ζουμερά λεμόνια, 2 αυγά και μια μεγάλη κουταλιά της σούπας cornflour. Έτσι θα δέσει ωραία και αν θέλεις να ξαναζεστάνεις το φαγητό δεν θα σου κόψει ποτέ το αυγολέμονο. Να, ένα κολπάκι. Λοιπόν, θέλω το cornflour, το λεμόνι εδώ, να διαλύσω μέσα το cornflour, μια γεμάτη κουταλιά της σούπας, να τη διαλύσω μες στο χυμό λεμονιού. Να λιώσει καλά. Και τώρα θέλω τα αυγά μου. Κάνουμε ένα μερακλίδικο αυγολέμονο, αφράτο και φανταστικό, σκέτη κρέμα. Εννοείται πως μπορείτε να τα κάνετε όλα μαζί, έτσι. Απλά σας δείχνω πάντα τον πιο ωραίο τρόπο για να κάνετε κάτι. Χωριστά τα ασπράδια από τον κρόκο. Χωρίστε τα. Μόλις αφρατέψει ωραία το ασπράδι, ρίχνω μέσα και τους κρόκους. Αφρός έχει γίνει όλο. Και τώρα το λεμόνι με το cornflour, πολύ καλά διαλυμένο, μέσα στο αυγολέμονο. Πω μυρωδιές! Το λατρεύω αυτό το φαγητό, πεθαίνω. Θα πάρετε λίγο από το ζουμάκι και θα μου αραιώσετε το αυγολέμονο να εξισορροπήσουμε την θερμοκρασία των αυγών, χτυπώντας πάντα. Και τώρα τη φωτιά μου στο πολύ χαμηλό, ξανά τα χερούλια μου στην κατσαρόλα, γιατί ανακατεύουμε πάντα από τα χερούλια, ποτέ δεν ανακατεύουμε με κουτάλα τα γιουβαρλάκια. Θα πέσει το αυγολέμονο και σιγά σιγά θα κουνάω την κατσαρόλα μου. Να πάει παντού,
παντού, παντού. Έτσι, ωραίο. Έτσι, ωραίο. Μπορώ να το έχω σε χαμηλή φωτιά για 1 λεπτάκι, να κρεμώσει ακόμα περισσότερο και να πέσει τελείως ο αφρός του αυγολέμονου. Τα γιουβαρλάκια βλέπετε ότι είναι ολοστρόγγυλα και ότι δεν χρειάζονται αλεύρι. Σούπα αυγολέμονο δεμένη και φανταστική. Απίθανο φαγάκι να το φτιάξετε όλοι. Φανταστικό, δοκιμάστε τα στο λεμόνι μήπως θέλετε παραπάνω. Το μόνο που χρειάζεσαι είναι ζεστό ψωμί. Και έχω ζυμώσει ωραία ψωμάκια, φανταστικά, που θα τα ζεστάνω στην γκριλιέρα μου. Η διπλή γκριλιέρα Fungio της Nava έχει 5 αντικολλητικές επιστρώσεις Stone και έχει γύρω-γύρω σιλικόνη για να μειώνει τις οσμές και τον καπνό και κρατάει την μπριζόλα μου ζουμερή. Μαγειρέψτε τα γιουβαρλάκια μου και θα με θυμηθείτε. Φανταστική συνταγή, ό,τι πρέπει για τώρα το χειμώνα. Αν σας άρεσε, κάντε like, subscribe και περιμένω comment. Φιλάκια πολλά και καλή μου όρεξη! Οι κατσαρόλες Fungio που μαγειρεύω έχουν 5 αντικολλητικές επιστρώσεις Stone. Γι' αυτό το λόγο είναι πάρα πολύ ανθεκτικά, δεν κολλάνε στο μαγείρεμα και κρατάνε όλη την υγρασία μέσα στο φαγητό μου.